κατηγορεί Όλγα. Θες να μου το παντελόν. Άτς, ταραραρα. Όχι, θέλουμε και μουσική, να πιένει έτσι. Πολύ πήρα. Φύρτηκαν, μπορώ να ακολουθήσει άλλη. Άρα δεν έχει τίποτα ρε. Τούτο πράγμα είναι σαν να... Ρε, δεν έχει τίποτα, ένας είναι από εδώ μέχρι και περάστε. Άρα δεν έχει τίποτα. No like that. Οι κούκκες σε ώρα νεχνή. Έχω ένα που πάνω ποιος το θέλει. Νίκο, Έλα ρε. πώς πάμε ρε? Βίντεο τραβάς τώρα. Α, ναι. Βίντεο ή φωτογραφία. Βίντεο. Θα μου γελάσω, φανεί το δόντι. Από αυτή τη μεριά είμαι ρε. Το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου. Θα θέλω να δω πόνον του. Όλγα, χωρίς το. Έχω και από τούτο. Α, Αυτό είναι το καλύτερο. Αυτό είναι το καλύτερο. Ρε μα βίντεο μου βγάλεις. ναι ρε. Γέριμε ρε, γέριμε. Γέριμε. Έλα, θέλουμε. Πολλάκι. Καθυστερημένο είσαι άλλο που... Μπράβο ρε Νίκο, είσαι ένας gentleman. Είναι πολλά σεξι. Ναι. Πανίκο, είσαι άλλο από πάνω. Παίξει παράμε, καλό. Να ρίξε λαφαζανιές σου ύστερα. Εσά μου περιμένω. Φόρεις το κράνος σου, δεν λιώνε. Εσύ χώρισες το. Σκάτσε ρε καθυστερημένο, λιγμένο GPS. Έχει μωρά. Άγια όλα. Νικολάκη. Εμείς μπάνιο. Εμείς μπάνιο λέω. Πάλι θα ανοίξει. Έλα σου πω με τον αέρα θα βγει. Θέλω να πω ότι είμαι πως θα στρουφάει.